Το ένα μετά το άλλο κλείνουν τα τμήματα και στα σχολεία της Κρήτης. Είναι απόλυτα φυσικό γιατί γίνεται σε όλη την κοινωνία. Τα σχολεία είναι ένα μεγάλο κομμάτι της κοινωνίας, καθρέφτες της, επομένως όλοι νοσούν. Εκπαιδευτικοί, τα παιδιά των εκπαιδευτικών, οι μαθητές των εκπαιδευτικών, γονείς των παιδιών. Συνολικά 18 τμήματα έχουν βάλει λουκέτο στην πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση του νησιού, εκ των οποίων 4 στο Ηράκλειο, 8 στα Χανιά, 4 στο Ρέθυμνο και 2 στο Λασίθι. Μετά τα δεκάδες χιλιάδες κρούσματα που έχουμε σε όλα τα σχολεία στην Ελλάδα, τους εκατοντάδες εκπαιδευτικούς και καθαρίστριες, βλέπουμε ότι τόσο το Υπουργείο όσο και οι Δήμοι, αντί να λάβουν μέτρα να μας προστατεύσουν, αντιθέτως σκοφεύουν, δεν κάνουν τίποτα για την πανδημία, δεν προσπαθούν ούτε να αραιώσουν τα τμήματα, ούτε να καλύψουν τα κενά σε εκπαιδευτικούς και καθαρίστριες. Στο μεταξύ, δεκάδες είναι τα τμήματα που λειτουργούν με άδεια θρανία, καθώς τα κρούσματα στην τάξη τρομάζουν τους γονείς που προτιμούν να κρατήσουν τα παιδιά τους στο σπίτι. Έχουμε φτάσει στο σημείο τα κρούσματα στα σχολεία να πολλαπλασιάζονται, τάξεις να μην λειτουργούν ή να υπολειτουργούν και οι γονείς να βρισκόμαστε σε απόγνωση. Η κυβέρνηση έχει εγκαταλείψει τα σχολεία, ουσιαστικά υπολειτουργούν. Χαρακτηριστικό είναι άλλωστε το γεγονός πως μόνο στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση του Ρεθύμνου εντοπίστηκαν να νοσούν σήμερα 85 μαθητές σε 59 τμήματα και 3 εκπαιδευτικοί. Κάθε μέρα ερχόμαστε στα σχολεία όλοι και όταν βγάζουμε προγράμματα, βάζουμε πρώτα ένα αν είμαστε όλοι εδώ, θα κάνουμε αυτό. Σε αυτό έρχεται να προσθεθεί η σημερινή τροπολογία που η κυβέρνηση κατέθεσε στη Βουλή, που μας ζητά όταν τα παιδιά μας νοσήσουν ή νοσήσουμε εμείς οι ίδιοι να μείνουμε σπίτι μόλις με το 50% των αποδοχών μας και να φορτωθούμε επιπλέον και από την κανονική μας άδεια. Τους βλέπουμε ανάλγητα να τρέχουμε μόνο οι γονείς και για τα self-test και για τα rapid-test και δυστυχώς είναι μια κατάσταση που μόνο μας φοβίζει. Να πάρει άμεσα ουσιαστικά μέτρα που θα διασφαλίζουν την υγεία της εκπαιδευτικής κοινότητας, ζητούν από την κυβέρνηση γονείς και εκπαιδευτικοί που πραγματοποίησαν χθες πικετοφορία στο Ηράκλειο. Διεκδικούμε μέτρα προστασίας της υγείας σε χώρους δουλειάς και στα σχολεία, ασφαλές άνοιγμα των σχολείων με τμήματα με λιγότερους μαθητές. Πρόσληψη εκπαιδευτικών, πρόσληψη υπαλλήλων καθαριότητας, δωρεάν παροχή όλων των υλικών προστασίας και στήριξη του ΕΣΥ.